σας πιάνω πουθενά. Κανονίστε καημένοι μου. Όταν θα στριμάρω το A Quiet Place, δεν θα το στριμάρω, δεν θα το δείτε πριν το στριμάρω εδώ. The scrapyard? Nah, just seen the sign on my way to camp. Ξεκινήσαμε. Okay. Let's go. What if we just, like, walk to the main road? This isn't the main road? No, this is all Hackett property. The main road is another mile that way. Wait, how do I know so much more about everything than you do? Wait, shut up. So basically, it's another hour walk to the main road, and then at least another 3 to 4 hour walk until we hit the nearest... whatever? Yeah. What was that? Let's just keep moving. Okay. Εγώ πιστεύω ότι τώρα θα πρέπει να προσέχουμε, γιατί τώρα είναι άμα θα μας πεθάνει η Κινέζα. Μόνος μου θεωρίες. I guess this is me now. What? You're gonna look great with a hook. We can call you Hooky McHookface. Δεν διάβασα καν τι έλεγε, δεν άκουσα καν τι έλεγε. 2. Yeah, I guess it's Νομίζω pretty ήταν η unique. Νίκη όταν το κόψε με το I χέρι. could get different attachments for it. Yeah, man. Lean into it. One hell of a story. Και εσύ δεν too. ήσουνα. Yeah, I guess it's something Στο to talk πρώτο about live on the ήταν next άρα. episode. We're all gonna be laughing about Απαρτία. this in a few years. You, me, maybe even Ryan. Sirius εγώ λέω. Curious. Sirius, ό,τι θέλω διαβάζω. Kinda got close at the fire pit back there. Am I crazy or was something about to happen? There's always next year, right? Well, let's get through this year first. Wouldn't really matter anyway. It looks like we finally know Ryan's type. Συγγνώμη, έχουν περάσει τα Confident. πάνδυνα και ακόμα κοιτάνε τα ερωτικά Heroic. του. With an eye patch. The pirates. Οι άνθρωποι δεν είναι Maybe καλά she στο shivers κεφάλι his λίγο. timbers. Πραγματικά. There. Καλά, βέβαια θα μπορούσαμε να ήμασταν και εμείς αυτοί. Oh shit. Relax. It's a motion sensor. We're okay. I think. Oh look, steampunk's back in. Ew. Come on, this way. Χαμηλοκόλλα είναι η Κινέζα. Ναι, είναι. Put me down! Easy, Ma. Τέλος με τη βρωμομαμά του. Blow your fucking head up! Bitch. Everybody just relax. Can't shoot what you can't see, darling. Αυτή πρώτη. Αυτή είναι η πρώτη, η οποία της έβγαλε το μάτι ο γκόμενός γιατί έγινε λυκάνθρωπος και τώρα γίνεται και αυτή. Και επειδή γίνεται και αυτή, κάνει ανάπλαση και πλέον έχει... Πολύ. Έκανε ανάπλαση στο μάτι. Και σκοτώσαμε τη μάσταρδη. Α, αυτή δεν έπαιζε στο Insidious. Ναι, τη γιαγιά, εκείνη τη medium. Ναι. Everybody stop! Η κυρία Ιουλία πέθανε. What the fuck is going on up here? Wake up. Ότι την κάνει κάρπα, ας πούμε, τι, να της ενωθεί ο λαιμός. Ο ισοφάγος. She's gone. Little Bobby. Mama's gone. Ότι αυτή τη σκότωσε και είναι χαλαρή και συνεχίζει να βλέπει τη συζήτηση της οικογένειας. Κλαίω. No more party. No more protecting anyone. Travis. Το καρπένισε το φάρμακο στο Resident μάλλον.
θυμίστε... έκανε βασικά. Δεν το συμπαθώ. Και εγώ δεν το συμπαθώ, αλλά θυμίστε μου λίγο, ο μαύρος δεν έχει κάτι με λυκάνθρωπο ακόμα. Δεν έχει μεταλλαχτεί, όχι, ωραία. Πάντως η Σαμάνθα θα γίνει λυκάνθρωπος, δηλαδή ήδη ξεκίνησε να μεταλλάσσεται με τον νου της. Ότι αυτός είναι οκ, ακόμα με το μαχαίρι στο πλευρό. Εγώ κοιμάμαι λίγο στραβά και δεν μπορώ να περπατήσω την άλλη μέρα. Καλά τώρα να μου πεις ο άλλος του κόπηκε το χέρι και πάει βολτίτσα στο δάσος. Pull knife, δεν θα το βγάλω ή να το τραβήξω. Πάει. Νομίζω άμα το βγάζεις θα ξεμπερδεύω. Ναι, νομίζω κι εγώ απ' τη μία ότι θα ψυχοραγούσε. Περπατάω. Ότι δεν του έχει πιάσει πνευμόνι τώρα εκεί πέρα. Ναι, πραγματικά. Ό,τι να είναι, μαλάκα. Γρήγορα, επιλέξτε. Hide. Με το καρφωμένο το τέτοιο. Πραγματικά. Μια απότομη κίνηση να κάνει μπορεί να σκαλώσει πάνω στο... Μπορεί να βάλει Τετάρτη. Να αφήσω την ανάσα μου να δούμε τι θα γίνει. Εγώ λέω να την αφήσω. Όχι. Δεν θέλουνε, θέλω να τους σώσουμε όλους. Είμαστε τόσο καλά παιδιά. Ναι, αλλά στο τέλος άμα το πας τέρμα δεν θα... Τον έπιασε. Ο Τζόνς είναι ότι χάσει ρε φίλε. Αυτός είναι ένας από τους γιους τους. Hell yeah, I do. Don't make me chase you, pig boy. Τώρα δεν έκασε ένας βρωμό μου και θα σχολήσω λόγο. Για να σας πάσω τα νεύρα. Μαρκόλα. Ναι, λες και το άλλο δεν είναι θηρίο. Είναι θηρίο. Άμα θέλει, τον πηδάει ανάποδα. Wow. Εγώ δεν καταλαβαίνω αυτή που εμπλέκεται τώρα. Πήγε και τους βρήκε στην κατασκήνωση, γιατί αυτοί την είχαν πάρει hide and run. Αυτή θέλουμε να τη σώσουμε. Εγώ λέω θέλω λίγο τελικά. Ο Τζον Σεν δεν είναι στην οικογένεια της Γαβριέλας. Νόμιζα ότι ήταν στην οικογένεια. Εγώ λέω να κάνουμε hide. Έτσι και ο λυκάνθρωπος είναι, το πολύ να... Ρε παιδιά, να ρωτήσω κάτι άσχημο. Ναι. Στο chat όχι, τώρα ρε, σας μαλάκα. έβγαλε διαφήμιση. Στο chat. Το chat να μας πει αν τους έβγαλε διαφήμιση. Λογικά ναι. Don't do anything stupid. Και γι' αυτό δεν μιλάνε. Έχει mod γι' αυτό. Στην η Κρόνους λογικά θα έχει διαφήμιση.
Μαλάκα, το βάζει πάρα πολύ συχνά. Και φαντάσου το έχω ανά μισή ώρα και καλά, Ούτε καν. Πρέπει να είναι ανάλογα με τα άτομα που μπαίνουνε. Να το ρυθμίζει. Ναι, λογικά για να μιλάνε τα παιδιά βασικά στη διαφήμιση. Επιστρέφω στο 3. Οκ, θα σε ενημερώσουμε για το τι θα συμβεί. Καφεδάκι στις 9.30 ώρα, μετά παραπονιόμαι για δοκιμά. Τώρα... Ας παίξω μία σονάτα. Δεν θα παίξω, θα μας ακούσει. Όχι, να παίξει, αυτή τη λύθια είναι δυνατόν. Έπαιξα. Είναι δυνατόν να έχει τέτοια επιλογή. Dick. There are bears around here. Εδώ έχει λυκαθρόπους, Καλημέρα. αρκούδες, δεν θα έχει. Αυτή από την αρχή φαινόταν ηλίθια. Τι να πω, ώρες απορώ πραγματικά. Αυτή το έχει καταλάβει την λυκάνθρωπος. Ναι, γιατί έβγαλε το μάτι ο άλλος. Εν τω μεταξύ είναι τέρμα σκοτεινό τώρα εδώ. Τέλος πάντων. Και έκανε ανάπλαση και πλέον έχει μάτι. Τι ανάπλαση. Το BBL. Α, θα γίνει τώρα λυκάνθρωπος, βλέπετε τα μάτια της. Όπα Βλέπω ρε. μια σκιά στα μάτια σου. We ain't playing games. Ανανόλευκη. Μου πήγε το ρίβερ. You know something? I ain't got enough silver to kill you, but I sure to hell can make you suffer. Αυτό το silver είναι μόνο για τους βρικόλακες, δεν έχει να κάνει με τους λυκάνθρωπους. Θέλω να του σκοτώσω τον κολόγερο όμως και ας παραμείνω... Πραγματικά. Και ας παραμείνω τέτοιο. Λυκάνθρωπος. Ρε γαμάει ένας λυκάνθρωπος. Η αλήθεια είναι ότι άμα είχα τη δυνατότητα εγώ θα επέλεγα να είμαι βρικόλακας. Καλά, ναι, σε αυτά τα δύο, ναι. Attack run. Τι κάνω? Attack! Και εγώ attack λέω. Της καταλήκος είμαστε. Γάμισε του κολόγερου. Φάτονα. Ωχ, δεν το είδα. Μπράβο, σκότωσε τους όλους. Ωραίος, μπράβο. Άσε το διάλογο. Ναι, δεν έγινε λυκάνθρωπος όμως. Τώρα θα γίνει σε κάποια φάση, απλά παίζει να γίνει ότι θα είναι με τους άλλους και να τους σκοτώσουμε όλους, έτσι. Τι φάση. Την ενοχλεί το φως. Τι σκατά, λυκάνθρωπος δεν είναι βαμπύρ. Όχι ρε φίλε, όχι το καπελάκι. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε παιδιά, θα το σκοτώσει. Α, αυτός είναι ο τέτοιος. Το καπελάκι. No. No, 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 wait, wait! Ow! Αυτό πώς έγινε. Επειδή έκοψε, έπρεπε να του σκοτώσουμε τη μαλάκο. Επειδή έκοψε το Επειδή ρεύμα. έκοψε το ρεύμα. Ναι. Όχι ρε παιδιά. Ωραία, πήγαινε το πίσω. Δεν πειράζει, τώρα πάει.
Travis is devastated. Ας Θα πρόσεχε. λιχώνεψει τώρα. Βρέτε γαμίσου μαλάκα, Γαβριέλα. Wait! Τι wait? Καλά, έτσι κι εγώ κάνω τον λυκάνθρωπο. 2 λεπτά έλειψα μπουρδέλα μου τα κάνατε. Είναι δυνατόν ρε φρουφρού. Μαλακά, η Κινέζα δεν πρέπει να πεθάνει. Χάσαμε τον Τζέικοπ. Οι άλλοι πορνοστάροι, όλοι fans, ζει. Ρε φίλε, να ρωτήσω κάτι. Αυτή τώρα που έκοψε το ρεύμα. Εμείς είχαμε ιδέα ότι άμα κοπεί το ρεύμα θα πεθάνει ο άλλος. Ή είναι εντελώς στην τύχη. Α, είναι στην τύχη. Ξέρεις τι, Δεν απλώς σε βάζει να σκεφτείς. θεωρητικά θα μπορούσαμε να το σκεφτούμε όμως. Γιατί Πώς? έχουν γίνει και άλλα πράγματα θεωρητικά μέσα στο παιχνίδι που έχουν τέτοιο. Που έχουν μια αλφα συνέχεια. Ρε φίλε, η Κρόνους λέει στην τύχη. Δεν είναι λογικό όμως. Όχι, γιατί άμα Οκ, είχαμε εντάξει, παρατηρήσει και εγώ και το στους- προχωράω και πετάω ό,τι να είναι και. άμα πλάι. είχαμε παρατηρήσει του Τζέικοπ τον αριθμό στο κελί, θα μπορούσαμε να τον ελευθερώσουμε, ας πούμε. Θεωρητικά, αλλά δεν το ξέρουμε για να το παρατηρήσουμε. Θα την αφήσω... Τώρα. Έχουμε και το λαβιέ. Α, το κάνει ούτως... Κλαίω. Το κάνει λέει ούτως ή άλλως. Άρα θα έπρεπε να γλιτώσουμε τον Τζέικοπ από το κλουβί, εμείς. Άρα ήταν μονόδρομος τη στιγμή που έμεινε μέσα. Άντρα, φίλε. You gotta help me. Ναι, ναι, λέει Κρόνος. Yeah, Οκ. I promise. I won't tell anyone anything. No, man. Family first. Besides, I'll get in trouble. Ταμπ. Ow! Και εγώ άου θα έκανα με τόσο πάχο, δεν θα έφτανε Fucking πουθενά. hurts, don't it? I ain't never been stabbed before. Leave me alone. Ow! It really hurts. Καλημέρα. Καλά. Αυτή η οικογένεια πραγματικά το πεντάχρονο. ο μαμάς, ο μπαμπάκιας και ο μαμάκιας. Έχουμε και τον Τζέικοπ, το Twilight εδώ πέρα. It's me. Θα γίνει τώρα λυκάνθρωπος. happened to you? Oh, you know, Θα nothing out of πάμε the ordinary. μαχαίρεσα. Oh, Ryan. Τι χαρά είναι αυτή. Θα γίνει λυκάνθρωπος και θα τη φάει. Θα τους φάει. I'm so sorry. That bad, huh? I keep trying to fix it. Whatever this is, people keep getting hurt. First Max, now you. Τι να, ένα, κι εγώ ένα λέω. It's not your fault. Πάντως διάβασα, επειδή έψαξα λίγα πραγματάκια, Shouldn't ότι have μπορείς να λύσεις και καλά την κατάρα και να όσοι you're έχουν not the γίνει boss of λυκάνθρωποι me. να μην είναι πια. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει. Sorry. It's okay. Τι πάει. Am I dying? Θα πει πάμε. I've τώρα, lost a lot of blood. θα σε κάνω λυκάνθρωπο. It'll heal though, right? Τι το σκέφτεσαι, μωρή, άντε φάτον εκεί πέρα να ησυχάσουμε. Wait, Ή δάγκωσε του λίγο τη ρόγα, κάτι, το αυτάκι. maybe it will. What? Ryan, if you let Α, me να. bite you, What?
If you let me bite you, it means you'll be infected, which means Which means it will heal. Κάνει τις πράξεις Yeah. τώρα. but it also means Yeah, I got it, Big Bad Wolf. Ναι, όμως άμα τους κάνουμε όλους τους λυκανθρώπους, στο τέλος η Ryan, I γυναίκα δεν don't θα have ζήσει, θα much τη φάνε time. 15 I can λυκάνθρωποι. feel it like Γιατί it's να τη φάνε. fighting to get out. Γιατί θα είναι If you let μόνη me bite της, you and μαζί you με τον άλλο heal, χωρίς χέρι και θα then- τους Then I κυνηγάνε have to kill 45 Chris. λυκάνθρωποι. It's not Είναι killing δικοί Chris, μας it's killing a λυκάνθρωποι. werewolf. Δεν καταλαβαίνουν όταν γίνονται. It's saving your own life. Έτσι έχω And mine. καταλάβει. And Max's and your Μπορούν friends να too. φύγουν μόνοι τους στο δάσος και να ζήσουν τον ερωτά τους σαν λυκάνθρωποι. Λέει ο Νίκος ότι Let θα you να bite προσπαθήσουμε να κάνουμε lift cures. And live to Yes. kill Chris Hackett Να κάνουμε την or bleed κατάρα. out and die. Pretty much, yeah. It's your call for now. So we doing this or no? Αν πέτυχε, πέτυχε καλά, εντάξει, ισχύει. Α, τώρα την είδα την ελιά. Να πέσει. Αποφασίζουμε, ναι, γινόμαστε λυκάνθρωποι. Accept λένε. Accept λένε. Να σας πω κάτι, εγώ δεν θεωρώ ότι το αξίζει να γίνει λυκάνθρωπος, γιατί είναι μεγάλο μπασταρδάκι, θα τους φάει όλους στο τέλος. Συμφωνώ. Θεωρώ ότι πρέπει να το συζητήσουμε αυτό. Σκεφτείτε το καλά. Καλά, δεν μπορούμε να το συζητήσουμε και ώρες ατελείωτε. Έχει κάνει ήδη 2-3 πουστιές. Πώς έχει κάνει. Ναι, αλλά θα τους βοηθήσει. Να σε εμπιστευτώ δηλαδή. Νίκη. Αν δεις η Σαμάνθα το ελέγχει. Ναι, αυτός είναι μαλάκας. Θα κάνω το accept και μετά θα σας ρίξω το φταίξιμο επάνω σας. Chat. Do it. Okay. Με στέλνει ο Κώστας. Μη Βασίλη ζωντάνεψέ το να παίζει ρόλο. Nice and tender for you. Δηλαδή αυτό το βρωμόσκυλο παίζει τόσο σημαντικό ρόλο στο βρωμοπέχνιδο. Α, μωρή, φάτον κι εσύ και 1000 χρόνια. Έτσι. Άρα δίκιο έχεις. Άρα δίκιο έχεις, ναι. Όχι, δεν κάνω κάτι. Δεν κάνω pull away. Πρέπει να βγάλει κομμάτι. Τι, πρέπει να... Να βγάλει κομμάτι. Όχι. You should start to feel better soon, I guess. Fuck. We gotta go. We got it. Εγώ δεν έχω καταλάβει πόση ώρα τους παίρνει για να μεταλλαχτούν σε λυκάνθρωποι. These guys never throw anything out, huh? So, do you want to give me some direction on what we're looking for specifically? Well, most of these cars look like they've already been stripped for parts. Just empty frames and δεν ήταν chassis, which gay. doesn't help us much. Ναι, ήταν. Και είναι. Okay, so we're looking Ίσως έγινε for bike, ξέρω κι εγώ. engines? Well, anything relatively intact. Got it. Νομίζω... Α, όχι, περπατάμε. Η μόνη που δεν το ελέγχει η OnlyFans. Γιατί περίμενε λίγο, και η OnlyFans είναι λυκάνθρωπος έγινε.
Εγώ που ήμουνα. Τι δεν έπαιζα εγώ, τίποτα άλλο stream. Οκ. Μα λέω ρε πούστη μου, πότε την έκανα λυκάνθρωπο. Σίγουρα θα κάνει μαλακία το μουνόσκυλο. Fuck sticks. I mean, there must be a way to open it. Maybe in that house thing. Let's take a look. Καθίστε να πάω λίγο από εδώ, μήπως έχει κάτι. Τι είναι αυτό? Να το πατήσω. Θα το πατήσω. Are we gonna end up in a documentary? No. Shut up. Let's go. Come on, let's go. Okay, let's go. Α, ναι, οκ. Περιμένετε να πάμε και από εδώ πέρα. Θα ανεβώ εγώ, να ανεβώ και πάνω, να το ελέγξω όλο. Μπορούμε να βρούμε κάτι να μας βοηθήσει. Έτσι πιστεύω. Άμα φύγει μπροστά μου και η Blackpink. Α, το έδεσε το χέρι, δόξα τω Θεώ. Τον έκοψε. Γιατί είχε κανένα... These sons of bitches had it all planned out. Who's T? Looks like these guys were cooking the books a little. Dodgy. You said it. Αυτό το με που κατεβαίνουν τη σκαλιά 2 ώρες μπορεί να με εξοργήσει. Λοιπόν, χαλαρά χανόμαστε. Εκεί πίσω έχει σκάλες, θυμηθείτε το. Αν χρειαστεί. Τα 200 μέτρα. Μαλάκα, έχει πολύ δύσκολο τέτοιο τις κάμερες του. Δεν μπορείς να παίξεις έναν άνθρωπο. Πάλια κάμερες. Νιώθω ότι πηγαίνεις σε καθυστερημένους πραγματικά. Εντάξει, βλέπει πια χέρι. Μια χαρά τον βλέπω.
Θα λέγω Judgment. μαλακία. Για πες. Θα το στείλω στο Insta. Να το δώσω 2 λεπτά όταν ξεκινήσει η ιστορία. Αχ, θα ψάχνω κανένα 2 ώρο εδώ πέρα τώρα. Όχι, πιστεύω θα το έκανε. Α, δεν μπορώ να πάω. Blackpink. Μαλάκα, γιατί μπήκες κι εσύ μπροστά μου, βλέπεις ότι δυσκολεύομαι να περπατήσω. Ρε φίλε, εμένα μου τις πάει η Κινέζα. Αν αποφάσεις τι είναι, τι βλέπετε. Κάνει steps. Α, ακολουθώ την Κινέζα ρε παιδιά, γιατί αυτή είναι η έξυπνη στην ιστορία. Ωραία. Πού πάμε κουκλίτσα μου? Για πες. Το Για πες. κολλάνι με τη στρικάρα όμως μια χαρά η Κινέζα. Εντάξει, ξεπερασμένο. Εντάξει τώρα με κοροϊδεύεις. Δεν μπορώ, μου τις πάει ο κόλλος της. Εντάξει δεν έχει και στον κόλλο της AIDS. Έχω κλάψει. Sorry, that was scary. Α, έτσι φοβάται αυτός, κλαίω. That's so annoying. We are being hunted by literal monsters, and this is what bothers you? Yeah, both are bad. Τώρα το 1 μέτρο και 1 μίλκο μου το παίζει και εγώ δεν ξέρω τι. Εντάξει, χαλαρός λίγο. 1 μέτρο και 1 μίλκο. Τέλειο. Θα το λέω να ξέρεις. Πού πάμε κουκλίτσα μου? Γρήγορα, γρήγορα, τρέξε. Και τι κοιτάει το χέρι μας? Τι συμβαίνει? Λογικό κι εγώ δεν Είσαι με τα καλά σου κούκλα μου? Με σένα θα παίζω. Θα πάω εδώ. Α, δεν μπορώ να πάω εδώ. Μαλάκα. Σε μαντρί. Μαλάκα. Κάτι πρέπει να κάνω λογικά εδώ. Α, κλαίω. Ξέρεις που είμαστε τώρα? Στην αρχή. Τραγική. Χαμπάρια δεν πήρα. Πάω από να εδώ. πάτε.
κάτω το ουράνιο τόξο τη φάση. Καλά, γραφικά σε έχει αστεί. Τι είναι από τη βροχή και καλά. Α, βενζίνη. Νομίζω... Θα μπω μέσα στο... Βιτζίνα. Δεν βλέπω κάτι, πάω όπου με βγάλω δρόμο. Ρε παιδιά, τώρα αυτό δεν είναι λογικό που συμβαίνει εδώ. Τι συμβαίνει εδώ? Ωραία, ούτε εδώ μπορώ να πάω. Κάτι μου θυμίζει αυτό το πράγμα τώρα. Τι? Ένα άλλο παιχνίδι. Ναι, το φαντάστηκα, αλλά ποιο? Αυτό που ψαχνόμασταν από πόση ώρα, το... Α! Το Village. Πω. Μαλάκα, θα τη χτυπήσω γιατί είμαι... Να σου πω κάτι, βρε κούκλα μου. Άμα θες να πάμε κάπου, πάνε και εγώ θα σε ακολουθώ. Τι θέλει εκεί? Τι πρέπει να κάνετε, ρε φίλε? Βρήκα τέτοιο. Looks like we got our work cut out for us, huh? Try not to make too much noise. Oh, right. Anything about you? Δώσεις, λέει, να μυρίσει κάτι να σου Not yet. οδηγήσει. Keep looking. Α, keep looking, ωραία. Αχ, ας έρθει ένας λυκάνθρωπος κάτι, τέλος πάντων να μην συνεχίσουμε αυτή την παράνοια. Πέφτει διαφήμιση σε 56 δευτερόλεπτα. Δεν πειράζει, και δεν γίνεται κάτι προς το παρόν. Ψάχνετε κάτι? Δεν καταλαβαίνω, γιατί δεν έχει υποθεί κάτι για να ψάξουμε. Ψάχνουμε μήπως βρούμε κάτι. Γενικά. Ναι. Ξέρεις τι, θα πάω εκεί πέρα στη μηχανή άμα μπορέσω. Σε εκείνο το... Ψάχνουμε την Απέναντι υπομονή στο μας. άλλο. Ναι, εκείνο το ψηλό. Ναι. Παιδιά, τι θυμάστε τη διαφήμιση από το Straight, το άρωμα, που ήταν καλά σε ένα τέτοιο με αυτοκίνητα και τα βάζαμε σε συμπίεση για αυτά και έβγαινε το Straight, το μεταλλικό το κουτί. Ποιο? Το Straight, το άρωμα, ρε. Ναι. Ήταν η διαφήμιση, ήταν σε ένα τέτοιο νεκροταφείο αυτοκινήτων φάση. Και τα έπαιρνε η δαγκάνα και τα έβαζε στο συμπιεστή και έβγαινε και καλά το straight, το δοχιάκι τέλος πάντων που ήταν μέσα στο άρωμα. Δεν το θυμάμαι καθόλου. Look. So, you ever operated a crane before? I actually used to be pretty good at the claw game at my local Το arcade. γυμνάσιο όλο The straight και kids used to BQ call me the κολόνιες, grabber. πραγματικά. No, nope, Oh, I hear that. Yeah. Look, why don't you see if you can lower it down so I can take a look under the hood? Το 2 εγώ λέω. Sure, yeah, sure thing. Με Just, ένα χέρι θα το watch κάνει my back, αυτό. yeah? Μάλλον. Άμα. Μπορεί να το κάνει και με το πόδι ταυτόχρονα. Χέρι-πόδι. Γόνατα και πόδια, γόνατα και πόδια.
κεφαλίο, γόνατα και πόδια, γόνατα και πόδια. Μάτια, μπίτι, μάπουλα και αυτιά. Alright. Looks like somebody's mom never taught them how to clean up after themselves. Και κάμψεις κάνεις με ένα Okay, χέρι. Εγώ δεν μπορώ let's see ούτε what με we're 4 χέρια να κάνω κάμψεις. Λέω την αλήθεια μου. Alright. Not too complicated. And welcome back, grabber. Να δω πώς θα πιάσει το λεβί. What the hell is going on? Θέλω να ακούσει λίγο μουσικούλα το παιδί, να χαλαρώσει. Alright. Έχουν φάσει Blackpink. λέει. Τώρα είμαστε ικανοί να ρίξουμε πάνω στο κεφάλι της Blackpink το αυτοκίνητο και αν πεθάνει έτσι. Α, θα το κάνω. Άλλη ηλίθεια κι αυτή που κάθεται από κάτω. Θέλω να είσαι γρήγορη. Δηλαδή κάθεσαι κάτω από το αυτοκίνητο. Μαλάκα, είναι ηλίθεια. You did it! Χαρά η Λάση. Yeah, I think I found my calling. About time! Συγγνώμη, Maybe we can see if ο we can μαγνήτης try αυτός and δεν get της this τραβάει ας πούμε το όπλο να πάει να κολλήσει Score. ολόκληρη πάνω. Τι έγινε, τι έπαθες. Τι έπαθες, Γρηγορή. Τι κάνουμε. Warren Caitlin. Τι έγινε όμως. Κάποιος έρχεται. Γεια σου, Άγγελε. What? Και να την ξανασηκώσω. Πραγματικά. Του μπλονδό. Όχι ρε μαλάκα, θα τη σκοτώσουμε. Άσε κάτω το αμάξι να το πακώσει. Μετά θα τη σκοτώσουμε χωρίς το θέλουμε. Τι κάνω. Εγώ σλάμ θα έκανα. Δεν ξέρω. 2 λέει η Νίκη. Γρήγορα παιδιά, γρήγορα και οι υπόλοιποι. Και η φρουφρού 1. 3-1 είμαστε Νίκη, sorry. Πάμε λίγο σλάμ. Καλά, εντάξει. Είναι ηλίθεια. Θα τη σκοτώσει. Κάνε κάτι, Ντίλαν. Ρίξ' το. Έλα, έλα, σε παρακαλώ, πιάστο τον W, πιάστο. Και θα είναι φίλος μας. Τη σώσαμε. Τόσο εύκολα. Τώρα ποιος νοικάνθρωπος όμως μπορεί να είναι. Έγινε σάντουιτς. Όποιος και να είναι, ας πρόσεχε. Αχ, μακάρι να είναι ο μαύρος. Dylan, thank you. You actually Όχι, δεν saved θα my είναι, life. απλά λέω. For realsies. Yeah, you know, no sweat. I just can't wait to see who they choose. What? To play me in the movie about how brave I am. Don't push it. Okay. Ό,τι να. So much for our brilliant escape plan. Okay, back to the lodge. Are you nuts? Better than being out in the open. Come on. Γριά. Τελειώσαμε chapter, λέτε. So much for spending your Oh, first δεν night after τελειώσαμε camp at a luxury spot, Em.
Α, οι OnlyFans. Τι σφαστική αυτή. Άντε πάλι να τρέχουμε. Α, δεν μ' αρέσει τώρα. Αυτή ακόμα vlogging κάνει. Well, Και καλά το έχει για το φως, από ό,τι κατάλαβα. Why don't I feel safe? Α, δεν θα μπορέσει να ανέβει. Άμα κοιτάει την οθόνη, λογικό. Εδώ ο κόσμος χάνεται και όλοι οι φans στηρίζεται. Α, εκεί δεν έγινε ο πρώτος που τον χτύπησε τις κατατοπίψεις. Definitely hurts. Θα μπορούσε, αλλά δεν ξέρω, δεν νομίζω. Αυτή η ήταν κολόγρια εκείνη με το σκάλα. Σίλας, ποιος τον μπούτσο είναι ο Σίλας? Ο Σίλας, ρε. Τον ξέρεις. Hello, little trapdoor. Where do you go? Little heavy on the trapdoors in this place, Θα not gonna μάθω lie. παρακάτω θεωρώ και εγώ το ελπίζω. Okay. Γιατί από το πρώτο λεπτό του έργου, του παιχνιδιού μας τον αναφέρει. Καλά, έργο είναι. Δεν Ναι, παιχνίδι. γι' αυτό λέω έργο, μπερδεύομαι κάθε φορά. Α, είναι στο γραφείο του Σερίφη. Η κατεπακτή. Αυτή δεν είναι, ναι. Τώρα αυτό τι μας την έδειξε. He ain't getting through there in a hurry. Προφανώς κάπου θα συνδέεται στο επόμενο chapter. Might need Πιο to μετά. rest a bit. Σε αυτό δεν ξέρω. Θα δείξει. You'll feel better soon. Cool. I'm feeling pretty good, actually. What are you doing? Stop it. Do you smell that? No. Never mind. Let's just find another way down. A way to Chris Hackett. Καλά, Or η just μούρη a της way λέει out, ξεκάθαρα maybe. δώσε μου 10 I'm done being μπουνίδια. chased and Δεν, stabbed. δεν. Με εκνευρίζει. Sure. And another way out. Fine. Άντε πάλι. Ειδικά αυτό το μέτωπο αεροδρόμιο. Το Ελευθέριος Βενιζέλος να πούμε. What's that? Prove we're on the right track. Stay close. Yeah, all the better to see you with, my dear. Shh. Συγγνώμη, Κρόνος. Watch your step. Yep. What was that? Άντε πάλι. I think. Έτσι γίνεται τελικά άνθρωπος. Τώρα είναι I think we ελληνικά. found Chris Hackett. Α, είναι ο... Son of a bitch. Ποιος είναι αυτός? ο τέτοιος, ο αστυνόμος. Ο αστυνόμος του Κόμπριτς. Και να ρωτήσω. Ωραία, γίνονται. Μετά δεν επιστρέφουν στη... Ξαναγίνονται άνθρωποι, αλλά μετά ξαναγίνονται ελκάνθρωποι. Όλο αυτό γίνεται. Καραμπινιά στο δεν μ' άρεσε να κάνω κάτι.
Chris είναι, λέει η Νίκη. Ποιος είναι ο Chris? Ο γκόμενος της τέτοιας. Της Σαμάνθας. Αυτός που έφαγε την κουκκινομάδα. Περίμενε, έχω μπερδευτεί. Ο Chris, όχι, εκείνος είναι ο Max. Ο γκόμενος της Σαμάνθας. Ο τύπος φέγει... Ναι, από το Scream. Ο Σερίφης, τι στο διάλογο ήτανε. Ναι ρε παιδιά. Α! Ναι, είναι αυτός που παίζει στο Scream. Δεν ξέρω ποιος παίζει στο Scream. Ναι, αυτό καλά κατάλαβα. Απλά εγώ όταν είπα Σερίφη, τι ειδικότητα έχει. Σερίφης ήταν νομίζω. Να πυροβολήσω, πυροβολάω. Γρήγορα. Wow. Πώς επανήλθε? Σκότωσε τον Chris. Δεν πειράζει, καλά τον έκανα. Εξαιτίας τους έχουμε γίνει όλοι λυκάνθρωποι και δεν ξέρουμε ποιος είναι ποιος, δηλαδή. Έχω κουραστεί με τη βρωμικογένεια. Thanks. For not killing me. Άντε τώρα. Likewise. So, what now? Everyone's back to normal? Δεν νομίζω. What? Oh. You think this is over? This isn't over. I don't understand. Chris is dead. Oh. Oh, Chris wasn't the first. Ο Σίλας That's not ήταν. possible. Θα πει τώρα. Caleb. Kaylee. The girl you killed? Her brother. What? Caleb bit Chris and Kaylee. Chris was just trying to protect him. He was a good man, my brother. Well, then who bit Caleb? Silas. They've been tracking him for years. He's a gypsy, a transient. Φύγε μωρή He'd been γιούφτησα. long gone from the area, but we hoped he'd come back so we could end this. Στην ουσία. Anyway, there's sightings up and down the coast. A feral Τώρα έχω albino λίγο child, μπερδευτεί, αλλά giant οκ. white wolf. Πάτας λίγο pause. Για πείτε ρε παιδιά. Για να καταλάβω τώρα, γιατί από ό,τι φαίνεται ο αστυνομικός έχει δίκιο. Αυτός όταν τους προειδοποιούσε τύπου «Μπρο, μην πάτε στην κατασκήνωση», Ναι. Είχε δίκαιο. είχε δίκιο. Άρα δεν είναι χαζός. Όχι. Ο καλός είναι, όλοι οι υπόλοιποι είναι βλαμμένα. Απλά είναι λίγο μαμάκιας και ξέρει για τον αδελφό του, για τη μαμά του, όλα αυτά. Σωστά, Εντάξει, προσπάθησε να τους κλά βοηθήσει. είναι αυτό. Τι να κάνουμε. Απλά θα μπορούσα να τους πει από την αρχή. Θα μου πεις άμα τους το έλεγα από την αρχή, δεν θα υπήρχε το έργο. Σιγά με το... Ναι ρε. Ξέρετε, άμα πάτε εκεί, έχει λυκανθρώπους. Είναι μια οικογένεια αυτοκρατορία των λυκανθρώπων. Χορεύοντας με τους λύκους, θα πάτε εκεί πέρα. Χαχά τα πήρε Jinx. Ναι, λίγο τα πήρε. Μαλάκα ναι. Μα είναι βλαμμένα. Η αλήθεια είναι και εγώ δεν θα τον πίστευα στην πραγματικότητα, αλλά θα ήθελα να πάω να δω τι γίνεται. Γιατί λέω, θα έλεγα. «Αχ, Κατάλαβες. Άμα σου λέγε, θα πήγαινες. Έτσι κι αλλιώς. Οπότε σου λέει, ξέρεις τι, μην πας. Μην πας. Άστο. Εγώ προσωπικά θα το πίστευα, θα είχα μια ελπίδα ότι μπορεί να υπάρχει και να υπάρχουν και όλα αυτά. Αλήθεια σας το λέω. Θα έλεγα, αχ, και άμα υπάρχουν όντως, πάμε να δούμε. Συνεχίζω. White wolf. What? What'd you say? Where?
Where'd you see it? Hey, let him go! At the cabins earlier tonight. Τι είδε, δεν είδα τι είπε. Okay. Τον Σίλας νομίζω. Okay. Okay, it makes sense. It all makes sense. He must have been back for months, and he's what ran you off the road 2 months ago. Help me. Help me. We can still save Caleb. We can still save what's left of my family. We can help those who are still alive. Πάντως νομίζω είμαστε σε καλό δρόμο. Suspicious. Why the hell should I trust you? I'm not asking you to trust me. I'm telling you we can end this. We kill Silas, everyone gets better. Everyone who's still alive anyway. Okay. So, where would we even find him? I know exactly where to find him. Okay, let's go. Α, τώρα ξέρεις, αλλά δεν Okay, ξέρω let's πώς go. This doesn't mean I forgive you for what you did to me. I understand. Ναι, και εσύ ηλίθια, μαλακισμένη, όταν σου λέγε να μην πας, να μην πήγαινες. Ζώο. Δεν φταίει αυτός. You Τελείωσε το chapter. You had your chance to wipe out that wretched family and you failed. Μα δεν μπορώ. Doesn't matter. There's still time. We can still αυτή come τι on. ρόλο βαράει ρε τελικά. Past is the past. Είναι το medium που της δίνουμε τις κάρτες που βρίσκουμε και μας λέει το μέλλον. Ναι, αλλά πώς έχει μπλεχτεί σε όλη αυτή την ιστορία. Δεν ξέρω. The sun. Μήπως είναι η μαμά του Σίλας που λέει Σίλας και Σίλας. Still time to wake up to the warmth of a night survived. Your choices, your actions, your very life hangs in the balance. It's up to you. Αυτό θα έλεγα τώρα. Είναι κάπου θα πρέπει να κολλάει κάπως. Λογικά θα είναι η μαμά του Σίλας. Sunrise once again. Ωραία, και τον Σίλας ποιος τον έκανε λυκάνθρωπο. Judgment. The bells of judgment cry bloody murder. Λογικά από μόνος του, ξέρω εγώ, γιατί ήταν καλά κατάρα. A hatred earned, a fate deserved. Likely. But he may have his uses, though he won't forgive. He won't forget. The Hierophant. Where did you find this? Oh. Where did you find it? This shouldn't be here. He's been through enough pain. No. My poor boy. You see what they did to us? Δεν μ' άφησε να διαλέξω. Six years ago. Λοιπόν, αυτή έχει κάνει τη μαλακία. What have they done? What have they done? Τα μάτια μου. Τα νύχια μου. Της κάψα το τσαντήρι. Ναι. Και κάηκα και το παιδί της. Σίλας. Αυτή τον έκανε. Κόλλου.
Πάτε κοντά, κύριο Πίτσα. Καλά, στάθηκε μπουργκερ ίσως, έτσι. Η Απαθράκος. Ο Ναντίτο. Μπάτζ. Σερίφς. Γιατί σερίφς ήταν? Κάνε κάρτα. Τι έπαθε? Βλέπει όραμα. Ναι, μάλλον κάτι τέτοιο. Παίρνει sanity pills. Αυτή έριξε την κατάρα. Mommy's coming, Silas. Mommy's coming, Silas! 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 Και άρα ούτε αυτός ήταν ο Σάιλας. The dog boy. Wow. Μήπως ο Σάιλας θα έκανε αυτό. Γιατί για να είναι dog boy ήταν από πριν λυκάνθρωπος, ρε φίλε. No, no, no. Α, είδαμε όλο αυτό. Poor boy. You see what they did to us? How they hurt us. He's out there still, all alone. Each full moon they hunt him, armed with silver, trying to put an end to a curse they inflicted upon themselves when they set my show ablaze 6 years ago. Stupid children. Little Silas. My little white wolf. He must be protected. You must not follow this path. Do you understand? Remember how I've helped you all this time. Remember how much I've done for you. Σιγά μωρέ, τι έκανες? Τελευταίο chapter. Πρέπει να ζήσει Blackpink, ξαναλέω. Αυτός ποιος είναι? Ο Μαξ, ο κόμερος της Σαμάνθας, ο πρώτος. Ο πρώτος. Ναι, του έχει... What the fuck? Why am I on top of a fucking tree? Α, αυτός είναι που κυνηγούσε την OnlyFans. Ο Αγαθοκλής λέει η Φρουφρού. Ναι, μάλλον αυτός την κυνηγούσε την OnlyFans. How the hell am I gonna get down? Εύκολο. Asked and answered. Where the hell am I? Oh, yeah. Ρε φίλε, έχει ωραία γραφικά, αλλά το γαμάνε σε κάτι μικροπράγματα και τους χαλάει το όλο την αισθητική. You gotta be kidding me. Δεν κατάλαβα τώρα γιατί αυτός έτσι έπαθε και σοκαρίστηκε. Okay. Gotta find Laura. Κλαίω. Εντάξει, ας άφηνε. Ω, μαλάκα. Ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, πάει και στο Pride.
Ήθελα να βάλει και ζακετάκι, δηλαδή, έλεος. Ναι, σε έβαζε μόνο τα πολλά. Δηλαδή, αν πραγματικά μας σκότωνε drag queen, θα τεινόταν drag queen, θα να βαφόταν κιόλας. Θα βάζει την τουαλέτα εκεί πέρα. Το καπελάκι. Αυτό, ορίστε. Συμπληρώθηκε το καρέ. Τώρα σου πω, εγώ δεν βλέπω καν πού πάω. Νίκο, τα κάνανε με στολή λογικά. Τα animation για αυτά. Σίγουρα τα κάνανε, γιατί είναι και οι ηθοποιοί που μοιάζουν, ρε. Δεν είναι ότι... Και δεν τους βγήκε καθόλου τα μάτια και οι εκφράσεις. Αλλά γενικά και στα γραφικά, ενώ φαίνεται ότι ρίξαν τρελή δουλειά, έχει πραγματικά κάτι μικροχαζομάρες που λες γιατί. Τόση δουλειά κάνατε, αυτό δεν μπορούσες, ξέρω εγώ. Θα μπορούσες να έχεις αφήσει άλλα. Σου είμαι. Θα πάμε μήπως μάθουμε και τι είναι εκείνα τα πτώματα μέσα στο... Okay. This better have a great fucking ending. Παιδιά, μπορεί κάποιος να με εξηγήσει τι έπαθε ο Μαξ? Γιατί έχει σοκαριστεί και σίγουρα δεν έχει σοκαριστεί επειδή είναι γλυκάνθρωπος. Αφού το ήξερε. Θυμάσαι την αρχή που τον δάκρυσε? Τι έτσι απλά. Πλάκα κάνεις! Τώρα λέει που πέθανε ο Chris ξανά έγινε... Δηλαδή άμα πεθάνει αυτός που σε έκανε, γίνεσαι άνθρωπος. The table, help me. Όντως. Άρα όντως πρέπει να σκοτωθεί ο... Bye αγαθοκλή. Άρα θεωρητικά αυτό πρέπει να σκοτώσουμε το Σίλα. Okay. Well, can't get much worse than it already is, right? Ναι, ναι, μας το είχε πει στη φυλακή, Γαβριέλα. Δεν το θυμάμαι καθόλου αυτό. Okay. Just like the cartoons. Okay, let's go. Σκοτώσουμε. It's been off and on all night. Gives us a little time. How do you figure? They don't like water, remember? Right. Oh, we should have just been swimming in the lake all night. And die of hypothermia? No. All right, well, we're good now. Night's not over yet. These fuckers know we're in here, and they're coming back first chance they get. Great news. Okay. All right, we gotta get a vantage point. Κάτσε, εγώ πάω από τα πλαϊνά, μήπως έχει κάτι. Τώρα τι κάμερα είναι αυτή, χωρίς λόγο έτσι. Καλά, εντάξει, έλεος. Τώρα δεν μπορώ να φύγω από εδώ. Έτσι που τα έχουν κάνει σε σκάτα. Αν είναι δυνατόν, να βάζανε την κάμερα κάτω από το σανίδι. Αυτή έχει big world mode.
Γεια σου κουινάρα μου. Τι κάνεις? Μήπως πρέπει να ανεβώ επάνω? Α, δεν μπορώ. Ωραία, πού πάω ρε παιδιά? Εδώ άπλυτα. Ναι, μου την αλλάζει την κατεύθυνση. Καλά και εμείς, μόλις μπήκαμε στο τελευταίο chapter του παιχνιδιού. Σύντομα θα μάθουμε ποιος θα είναι νεκρός και ποιος όχι. How long has this guy been here? Ο Σίλας, ξέρω κι εγώ. A long time ago. Long enough ago that it was okay to have an oil painting made of yourself. I kind of want an oil painting of me now. Καλά, σκοτώσαμε τον Jacob. Γιατί preparing for attack? Prepare for attack. Prepare for attack. Οκ. 2-2. Πέθανε ο Jacob, το καπελάκι. Πέθανε ο Max. Γενικά όλη η οικογένεια του συνάφη. Every dusk and dawn all through the summer. What doesn't kill you will make you stronger. We're here to lead the way. But mates for life, we're proud to say. Έτσι Shout it, προετοιμάζονται. shout out loud. We're Hacketeers. 2 months and you never learn the words? Θα πει από την καμινάδα. Showtime, motherfuckers. Εντάξει, τώρα παιδιά σας το λέω από τώρα, πυροβολάω όποιος και να είναι, που δεν θα ξέρω ποιος θα είναι ο λυκάνθρωπος. Τους πυροβολάω. Χέστηκα. Okay, Emma, just stay cool. Everything's gonna be okay. Just breathe. What the Και shit? αυτή την έχει βγάλει λάδι τόσο καιρό. Ναι, πραγματικά την έχει καταλαβαίνω, βγάλει λάδι. αλήθεια. What the? Αν μ' αφήσει να πυροβολήσω. Wait, run, γρήγορα. Εγώ θα έλεγα run. Ωραία, θα έλεγα. 2 run, 3 run. Γρήγορα. Run θα πάει. Έφυγε run. Okay, let's go. Το κάνεις τέλεια. Έβαλε την καρέκλα. Εδώ ολόκληρο τζάκι έσπασε. Και δεν μπορεί να την ανοίξει, κλαίω. Την καρέκλα του σχολείου, μαλάκα, τραγικό. Που σπάγανε μόνο που καθόμασταν. I can't help you. I'm sorry. Λογικό να είναι. Beam, τι είναι το beam, τι να διαλέξω. Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι τι είναι το beam. Έλα chat, γρήγορα, θα τελειώσει ο χρόνος. Chat! Window. Window, το 2.
Είναι ηλίθεια, γιατί άφησε το όπλο και έπεσε. Έλα, Blackpink. Blackpink. Εντάξει, πυρότουβλο είναι κι αυτή. Τώρα ναι, και εμένα μου την έχει δώσει. Συγγνώμη, το άλλο γιατί άργησε τόση ώρα. Ο Το άλλος SKG πού από είναι? δίπλα. Α, 5K είναι. Ο κουλός που είναι, όντως. Ναι, πού είναι? Rani Hyde. Ναι. Run. Και εσύ ράνευα, Ναι. Η Queen Mary λέει 2. Εμείς μέχρι στιγμής είμαστε 3-2. 3-1. Run. Caitlin, this way. Και μας το αλλάζει τώρα. Really? Καλά και εσύ ηλίθεια παράτησε το όπλο για να πηδήξεις. Όχι ρε παιδιά, να ξέρετε θα τους σκοτώσουμε. Αχ, παιδιά θα πεθάνει. Ότι δεν τους βλέπει τώρα, ας πούμε. Ή δεν τους μυρίζει. Φοβερός λυκάνθρωπος. Παιδιά, πότε να αφήσω? Τώρα θα το αφήσω. Τώρα. Το πετύχαμε, παιδιά. Τι βάζω? Freezer. Τι εννοεί? Ένα λέει, να παγώσει, να μην κουνηθείς. Α, όχι, όχι, το να πας στο ψυγείο, ό,τι να είναι, στον καταψύκτη. Τι να κάνω, γρήγορα. Κι εγώ freezer θα έλεγα. Όλοι ένα λένε, με μια φωνή. Θα τρέξω. Κάνε ένα. Τρέχα. Λυσάξατε να τη σκοτώσατε. Ρε, μα. Μπράβο, τσάτ, συγχαρητήρια. Τι σκοτώσαμε. Μπράβο. Καλά, εντάξει. Το τσαντικό. Σαν τσαντάκι το πέταξε. Πάει κι αυτός. Ας κόψει και το πόδι, εκεί στην κουζίνα θα κάμα. Είσαστε ευχαριστημένοι. Μείνατε με τα πουτανάκια. Μπράβο. Παίξτε το με τα πουτανάκια όλα. Με το μαύρο και την Σαμάνθα. Τώρα εκνευρίστηκα. Στο freezer θα πέθαινε. Ενώ τώρα δεν πέθανε. Τώρα θα είμαστε. Που την έκανε κρουστό όργανο να πούμε. Δεν άφησε γωνία για γωνία. Να, ζήσανε τα δυο τα μουνόπανα, κατάλαβες. Ο μαύρος πειρατής Σαμάνθα και η Γαμπριέλα οκ και ο άλλος ο... Η Γαμπριέλα. Περπερίδου. Περπεκίδου, πώς λεγόταν. Η Γαμπριέλα Περπεκίδου, να πιάσετε ό,τι θέλετε, να κάτσετε με πάρα πολύ original. Τι να διαλέξω, τώρα έχω ξενερώσει. Ένα. So what exactly happened 6 years ago? Stay, τώρα που μιλάς πάει, τους σκοτώσαμε όλους, πριν δεν μίλησες. Dozens of people and Μας θανάτωσε το chat. werewolves and a ghost that roams the woods looking for her lost baby boy. Which I've just
put together is Μπορεί Silas. ίσως Oh άμα shit. πηγαίναμε στην προκειμένη long περίπτωση story. στο No, it's καταψύκτη να μην πεθαίναμε. There was a fire. Silas, the wolf Απλά να boy, έχει κάνει κάτι escaped, άλλο but a άλλος. bunch of your family, you failed to stop him. Ίσως. Burn. What happened in the past doesn't matter right now. It kind of does, actually. We need to know what we're up against, at least. What we're up against is a feral boy turned werewolf who for the last 6 years has avoided being found. No matter what we did. Εν τω μεταξύ έχω και Every full moon we την were out there Γαβριέλα, looking, την every Περπεκίβου, single στα one. Let's, το original. Να Now the πιάσετε, son να of a bitch πιάσετε. is finally here. So what we're up against is my only chance to end this thing for good. So how do you even know where he is? How the hell are we gonna find him just driving down the middle of the road? Θα τους σκοτώσουμε όλους, δεν υπάρχει πιθανότητα. Τώρα τους αξίζει να πεθάνουν όλοι, ρε φίλε. Take wheel, grab gun. Εγώ λέω grab gun. Take wheel. Εντάξει, θέλετε να τους σκοτώσουμε όλους. Travis! Travis, get it together, come on! Τι είπα αυτός. Wait, I got it, just get down. Αυτό δεν φάνηκε. Where did he go? He kind of just disappeared. He's gotta be nearby. Ναι, όριμο να κατέβεις κάτω από το αμάξι. Μπράβο, συγχαρητήρια. Παταγκάζει βρε ανάπηρε. Πόσο θεϊκό βιντεάκι είναι αυτό. Πώς του καρέτσι ρε φίλε πάνω στον κάφο. Έρχομαι σε 5. Οκ, ελπίζω να ζούμε μέχρι τότε. You're okay. Been better, but yeah. Over here. Got some blood. Leads through there. Αυτή είχε καρέ μαλλί. Κοτσίδα δεν είχε. What the hell happened back here? Whoa. Ή τα έκοψε σε κάποια φάση. Γιατί τώρα κάτι μου κάνει ότι τη θυμάμαι με This is where we went off the road 2 months ago. You're trying to decide if you should shoot me in the head right now. Go ahead. If that's what you want, I won't stop you. Κοτσίδα είχε. What? Α, οκ. Άρα μπορεί να ήταν μικρή απλά. Normally, I'd have werewolf's blood cover our scent, but I'm all out, so we're high risk. We could be killed. You ready to end this? Το ένα. Let's fucking do this. Let's fucking do this. Go team. It all makes sense now. You've got wolf blood? Found it in the woods. Travis just reminded me. You should take it. There's not enough for the both of us. No, I can't do that. It's yours. You've been through a lot more than I have. Anyone deserves to get out of this alive, it's you.
Give to Ryan εγώ θα έλεγα. Ένα. Οκ. Thanks. That means a lot. Yeah, no worries. I guess. Ugh, pungent. Ναι, μετά κατάλαβα ότι αυτός είναι ο Ράιαν. Ό,τι να είναι εγώ. Damn, this place has got some uncool vibes. Podcast didn't do it justice. You don't know half of it. This is where I saw her. Her? I thought Max hit her, but then I was out here and she was something else. Who? The woman. The old woman. She was saying something over and over again. Oh my god, she was saying Silas. No, that's impossible who you're talking about. I saw her too. In the rum tunnels. It's Eliza Vorez. Silas's mother. I think. Δύο. Who was she? She ran a traveling sideshow called Harem Scarum. Came here 6 years back. She kept her son in a cage. Called him Silas the Wolf Boy. Died in a fire. Some say she never left. The Hag of Hackett's Quarry. We've been looking for Silas ever since. How did the fire start? Really? You're still hiding stuff now? You blew half the head off my niece, Kaylee Hackett. One of the kindest, gentlest souls to ever walk this earth. And all she wanted to do was help that little boy. Locked in a cage by that freak show witch. What did she do? She just wanted to help him. Travis. She convinced Caleb to start a fire. It was just a distraction. It's May Bales. Give him enough time to get Silas out of his cage and give him his freedom. That's not what happened. No. Because within minutes, everybody was dead. You ever see Hayburn? Liza? Whole crew. Kaylee managed to get Silas to freedom. But Caleb got bit in the process. Το ένα. That's why you've been hunting him. Silas, I mean. Every full moon for 6 fucking years. Some hunter you are. This is all that's left. Jesus Christ. Man. Any sign? Negative. Damn, I never saw any of this. I didn't even know this was here. Ryan? Ότι τρόμαξα. Shit. I'm sorry, that was... Close. We must be close. Did you both... See it too? Kinda wish I hadn't. Same.
What is it? Silas the dog boy. That must be it. Careful. Μαλάκα. Δεν το δέχομαι ότι όλοι οι φανς ακόμα ζει και περιπλανιέται μόνη της. Χαλαρή. Δεν το δέχομαι αυτό το πράγμα. Δεν έχει υδρώσει το δαχτυλάκι της, ρε φίλε. Fucking Jesus Christ. Oh my God. Ηθικό δεν θα γίνει όλοι οι φανς. Αχ, άσε. What's wrong? Θα πυροβολήσω αν τυχόν. What are you waiting for? Shoot, you stupid girl! Θα πυροβολήσω. Το πάτησα. Are you sure about this? Shoot. Εδώ στα πνευμόνια. Please, let's just go before we have to see him like that in human form. It's too late for that. Παιδάκι θα είναι. Δεν τον είδαμε ποτέ. I bet you think you have it all figured out. I bet you think you're fucking clever. I tried to help you. I tried to warn you. I even started to like you. Not now. Not after this. I will not forget what you made them do to my Silas. I've been with you all night. And I'm not about to stop now just because the night's come to an end. No. Whenever you hear a noise in the dark, a whisper from the shadows, the breath on the back of your neck, that's gonna be me. I'll be there. Now I will never leave you. I'll never leave you. Να, μια χαρά θα μας αφήσεις. Α, τελειώσαμε και το chapter 10. Νομίζω θα συνέχισε. Το 10ο chapter ήταν πιο μικρό. Θεωρούσα ότι είχε ένα potential τέλος πάντων, θα ήταν πιο μεγάλο. Ότι θα είναι τραγικός. Να δούμε ποιους αφήσαμε νεκρούς. Now you know how happy I can be. Oh, and our good time starts and ends without dollar one to spend. Χεστήκαμε. How much, baby, do we really need? Α, είναι ζωντανός αυτός.
Την Blackpink τη σκοτώσαμε, αυτό έχει σημασία. Δεν μου μιλάτε στο chat καθόλου. Πώς είναι έτσι? Βλέπουμε την καταστροφή σιωπηλή. Οκ.